Τσουκνιδόπιτα χωρίς φύλλο. Ζυματάμε τις 2 ματσάκια τσουκνίδες. 5 λεπτά. Ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο άσπρο. Η τσουκνίδα έχουμε βγάλει τα χοντρά του στο κομμάτι και ψιλοκόβεται και αυτή. Φρέσκο κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο. Και λίγο δυόσμο. Τα τσιγαρίζω όλα αυτά σε λάδι. Σιγά σιγά. Ίσα ίσα να μαραθούν. Και αφού γίνει αυτό προσθέτω και το δυόσμο. Τα τοποθετώ σε μια μπασίνα. Προσθέτω 2 αυγά. Πέντε κουταλιές αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Είναι εύκολη, είναι γρήγορη και είναι και πάρα πολύ νόστιμη. Βάζω τυράκια κίτρινα, ό,τι τυρί έχετε, κεφαλοτήρι, γραβιέρα, οτιδήποτε. Θα του δώσει μια νοστιμιά, θα το ανακατέψετε καλά να γίνει όλος ο πολτός ένα. Θα διαλυθούν όλα καλά τα υλικά μέσα. Σιγά σιγά τα βιαζόμαστε. Θα βάλουμε και φέτα. Γύρω στα 50 γραμμάρια και μία κουταλιά σκόρδο ψιλοκομμένο. Και επειδή έχει βγάλει πολλά υγρά θα βάλω άλλες 2 κουταλιές αλεύρι σε αυτή την ποσότητα. Θέλω να είναι ένα πικτό πολτό. Πικτός να είναι. Λίγο ελαιόλαδο. Βάζω και ελαιόλαδο σε ένα μικρό ταψάκι. Και σιγά σιγά θα ρίξω όλο το μείγμα μέσα στο ταψάκι. Θα το απλώσω. Ό,τι έχω όλο σιγά σιγά όλο, το γυρίζω γύρω. Θα το απλώσω σιγά σιγά με μία μαρίζ. Αυτό που εγώ θέλω στο ταψάκι μου, να έχουν όλα την ίδια επιφάνεια, να είναι ομογενές παντού, όχι το ένα χοντρό και το άλλο ψηλό, να πιάσει όλη την επιφάνεια και να το ισιώσω. Είναι τύπου μπατσίνας, δεν έχει φύλλο και είναι πιο γρήγορη και νόστιμη πίτα. Ρίχνω αλεύρι από πάνω και το ψήνω στις μισή ώρα στους 180 βαθμούς. Αρέσει πάρα πολύ να το κάνω και είναι ένα γρήγορο πιτάκι και πολύ θρεπτικό λόγω της τσουκνίδας. Καλή όρεξη.